ούτε μεταναστευτική πολιτική, ούτε πολιτική αντιμετώπιση σε αυτό το ζήτημα. Και όσον θέλουμε να εθελοτυφλούμε, νομίζω ότι έστω και τώρα θα πρέπει η πατρίδα μας να αποκτήσει ένα στρατηγικό σχέδιο αντιμετώπισης αυτής της κατάστασης. Ένα στρατηγικό σχέδιο στο οποίο να εμπλακούν το σύνολο των φορέων που είτε είναι υποδοχής, είτε είναι διαχειριστές όλων αυτών των προσφυγικών και μεταναστευτικών ροών. Άκουσα με προσοχή και τον κύριο Περιφερειάρχη αλλά και τον κύριο Δήμαρχο. Δυστυχώς, το θεσμικό πλαίσιο ακόμα και σήμερα στην πατρίδα μας δεν έχει ρυθμίσει το ρόλο τον οποίο θα παίξει ο καθένας. Ακόμα και σήμερα. Δεν έχει στρατηγικό σχέδιο σε εθνικό επίπεδο, δεν έχουμε σε περιφερειακό επίπεδο και δεν έχουμε και σε τοπικό επίπεδο. Και δεν έχουμε στα δύο τελευταία γιατί δεν έχουμε την αρμοδιότητα. Άρα, ένα ζήτημα το οποίο τίθεται είναι ότι πρέπει επιτέλους να υπάρξει μία ρύθμιση και βεβαίως να ανατεθεί ο ρόλος που πρέπει στο κάθε φορέα. Και αυτό πρέπει να γίνει άμεσα, γιατί θα καταντήσουμε στο τέλος οι τοπικές κοινωνίες που θα μπορούσαν πραγματικά να δείξουν το πραγματικό τους πρόσωπο που είναι αυτό της φιλοξενίας, της βοήθειας, αρχίζουν σιγά σιγά και αποκτούν αντανακλαστικά τα οποία δεν περιποιούν τιμή σε κανένα. Βεβαίως είναι μειοψηφικά αυτές οι αντιδράσεις είναι μειοψηφίες, όμως χρειάζεται προσοχή. Τώρα, σε ό,τι αφορά τη διάθεση των πόρων. Υπάρχει ένα θέμα. Εμείς, σαν Περιφέρεια Νοτιού Αιγαίου, έχουμε την οικονομική ευχέρεια να μπορέσουμε να διαθέσουμε εκατομμύρια των εκατομμυρίων, όμως να ξέρετε ότι το Βόρειο Αιγαίο, και συζητώντας με την Περιφερειάρχη, δεν έχει ούτε ένα ευρώ. Άρα δηλαδή θα πρέπει η κυβέρνηση σε κεντρικό επίπεδο να ρυθμίσει αυτό το πρόβλημα. Τώρα, είπε ο κ. Περιφερειάρχης ότι εμείς δεν θέλουμε να εμπλακούμε σε ό,τι αφορά τη χωροθέτηση, αν υπάρχουν χωροθετήσεις, τέτοιων χώρων, προκειμένου όντως να μην έχουμε τις τοπικές κοινωνίες οι οποίες εκφράζονται κυρίως μέσω των Δήμων και βεβαίως και εκεί υπάρχει ένα πρόβλημα. Υπάρχουν Δήμοι οι οποίοι θέλουν να δημιουργήσουν τέτοιες υποδομές και έχουν υποβάλει τα αντίστοιχα αιτήματα στην περιφέρεια για χρηματοδότηση. Και εγώ είμαι υπέρ όπου Δήμοι, άρα εκφραστές των τοπικών κοινωνιών, ζήτησαν τη συνδρομή της περιφέρειας να την έχουν, προκειμένου αυτή την εικόνα που ζούμε να μην τη βλέπουμε και ή δυνατόν αυτά τα κέντρα να μην είναι στο κέντρο της πόλεως, όπως είναι στη Μυτιλήνη, όπως είναι στην ΚΟ, να βρεθούν χώροι, λέω και πάλι, εκεί όπου η τοπική αυτοδιοίκηση έχει αποδεχτεί και θέλει να δημιουργηθούν τέτοιες υποδομές. Το πρόβλημα, το ξέρετε, ότι θα είναι και στα επόμενα χρόνια. Άρα θα πρέπει να το αντιμετωπίσουμε. Δεν χρειάζεται να φιλοτυφλούμε. Κάποιοι μιλάνε για καράβια. Ναι, θα μπορούσε να ήταν μια λύση να δημιουργηθούν στην ηπειρωτική Ελλάδα τέτοια κέντρα όπου δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Όμως, λέω και πάλι ότι αν κάναμε διαχείριση σωστή, θα έπρεπε και αυτά τα ρεύματα να τα διαχειριστούν με τέτοιο τρόπο, ώστε να μπορέσουμε αυτό που κάνει η Γερμανία να το κάνουμε και εμείς. Οι πρόσφυγες κυρίως θα μπορούν και πρέπει να τύχουν μιας διαφορετικής μεταχείρισης. Λέω λοιπόν ότι δεν είμαστε αντίθετοι να διατεθούν όλοι οι απαραίτητοι πόροι, εφόσον βεβαίως, αυτό που είπε ο κ. Περιφερειάρχης, διασφαλίσει ότι αυτοί οι πόροι, τα 450 εκατομμύρια για τα επόμενα χρόνια ή τα 30 εκατομμύρια που ακούστηκε, ότι θα διατεθούν για την αντιμετώπιση αυτού του προβλήματος, οι δαπάνες τις οποίες θα κάνουμε θα έχουν, αν θέλετε, επιστροφή. Γιατί οι πόροι της περιφέρειας είναι συγκεκριμένοι, έτσι. Είναι από τους ΚΑΠ και είναι και από ίδιους πόρους. Δεν υπάρχει η δυνατότητα δηλαδή να διατεθούν τόσα πολλά λεφτά. Όμως, επειδή αυτή τη στιγμή υπάρχουν και έχουμε τη δυνατότητα να διαθέσουμε, γιατί όχι, η περιφέρεια να μην συνδράμει και την τοπική αυτοδιοίκηση και βεβαίως αυτό που έκανε πάντα να συνδράμει και τα σώματα ασφαλείας και τις λιμενικές υπηρεσίες και βεβαίως της αστυνομίας. Θέλω να πω λοιπόν ότι η ΚΟΣ που είναι αυτή που περιέγραψε ο κύριος Δήμαρχος πραγματικά δεν περιποιεί τιμή να έχει αυτή την εικόνα. Και βεβαίως να διατεθούν πόροι προκειμένου και αυτή η εικόνα την οποία εμφανίζουν τα ξένα μέσα ή ορισμένα ξένα μέσα να αποδείξουμε πραγματικά
ότι όντως αυτός ο τόπος είναι φιλόξενος και είναι φιλόξενος. Όμως, ξέρετε ότι επειδή είμαστε μια τουριστική περιοχή, υπάρχουν και οι ανταγωνισμοί και βεβαίως υπάρχουν και αυτοί οι οποίοι και επί αμοιβή ενδεχομένως πρέπει να διασημούν τους τουριστικούς προορισμούς για να μπορούν να κραποθούν κάποιοι άλλοι, αν θέλετε, τα πλεονεκτήματα που έχει ο τουρισμός. Λέω λοιπόν ότι σαν παράταξη δεν είμαστε αντίθετοι στο να διατεθούν οι πόροι. Βεβαίως δεν ξέρω αν αυτά τα ποσά είναι τόσο μεγάλα, όμως έστω και αν είναι μεγάλα και εφόσον μπορούν να εξασφαλιστούν η επιστροφή τους από πόρους οι οποίοι θα έρθουν από την Ευρωπαϊκή Ένωση, λέω ότι είμαστε θετικοί. Τώρα, σε ό,τι αφορά το ΕΣΠΑ, όντως και εκεί υπάρχει ένα τεράστιο πρόβλημα και είναι κρίμα που χάθηκε τόσος πολύς χρόνος και βεβαίως από την αρχή αυτό το θέμα το συζητάμε εδώ και ένα χρόνο και είπαμε ότι κινδυνεύουν να χαθούν πάρα πολλοί πόροι από το ΕΣΠΑ. Τελικά, από ό,τι φαίνεται, θα χαθούν πάνω από 2,5 δισεκατομμύρια από το παρόν ΕΣΠΑ και βεβαίως, όπως ξέρετε, θα χαθούν και από το επόμενο πρόγραμμα πόροι, γιατί δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή καμία προετοιμασία και ενώ διανύουμε το δεύτερο χρόνο του προγράμματος, του νέου προγράμματος, δεν υπάρχει καμία προετοιμασία για ένταξη συγκεκριμένων έργων. Άρα, ένα δεύτερο ζήτημα είναι ότι πάρα πολλά έργα θα μεταφερθούν υποχρεωτικά εφόσον υπάρξει νομοθετική ρύθμιση από το παρόν πρόγραμμα στο επόμενο πρόγραμμα. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να δεχθεί η Ευρωπαϊκή Ένωση να μειωθούν οι προϋπολογισμοί των έργων από 5 εκατομμύρια χαμηλότερα, προκειμένου αυτά τα έργα να μπορέσουν να μεταφερθούν στο νέο πρόγραμμα.